Η επόμενη εισήγηση είναι από την Ελένη Καλέση με θέμα από τους δασκάλους στην τεχνητή νοημοσύνη, ο μαγικός κόσμος της Magic School AI. Δύο. Ναι. Είστε και ο κύριος Καλέσης Βασίλειος, από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Okay. Εσείς είστε από το... Εγώ. όχι. Καθίστε. Να ξανασυστήσω πάλι, είναι ο Βασίλης και η Ελένη Καλέση, είναι αδέρφια. Η Ελένη είναι από το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο Βρυξελών. Επαναλάβω και θα επαναλάβω ότι ο Βασίλης είναι από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Από ποιο τμήμα, Βασίλη? Μαθηματικό, η έρευνα που κάνουμε στην τεχνική τους ή άλλως. Όχι. Ξεκινήστε. Και δεν ακούγομαι. Τώρα καλύτερα. Ωραία. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Βασίλειος Καλέσης. Είμαι καθηγητής μαθηματικών στον Απόστολο Παύλου, Πτευθύριο Απόστολος Παύλος και ερευνητής συντακτικής των μαθηματικών. Η εργασία που θα παρουσιάσουμε έχει τίτλο από τους δασκάλους στην τεχνητή νοημοσύνη και στο δεύτερο κομμάτι θα παρουσιάσουμε την πλατφόρμα Μαγικός Κόσμος του Magic School AI. Η τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση αποτελεί ένα από τους πιο, θα λέγαμε, δυναμικούς και ταχύτερα αναπτυσσόμενους τεχνολογικά τομείς των τελευταίων ετών, ειδικότερα με την πρόοδο των αλγορίθμων μηχανικής μάθησης και την ευρεία χρήση των συστημάτων επεξεργασίας δεδομένων. Οι δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση μπορούμε να πούμε ότι έχουν πλέον κυριολεκτικά εκτοξευτεί. Στο σύγχρονο εκπαιδευτικό στερέωμα, η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιείται για την εξατομίκευση της μαθησιακής εμπειρίας, την ανάλυση των εκπαιδευτικών δεδομένων, την αυτοματοποίηση της αξιολόγησης και την ανάπτυξη εικονικών εκπαιδευτών, ψηφιακών βοηθών, όπως λέμε. Λαμβάνοντας υπόψη όλα τα προηγούμενα, συγγράψαμε την παρούσα εργασία, η οποία έθεσε ως στόχο σε πρώτη φάση να ανασκοπήσει σύντομα την εξέλιξη τεχνητής νοημοσύνης από την εμφάνισή της από το 1960, ας το πούμε, ως σήμερα, να παρουσιάσει τη θέση της στα προγράμματα σπουδών, στα σύγχρονα προγράμματα σπουδών διεθνώς. Να το βάλω πιο μπροστά. Ωραία. Στα σύγχρονα προγράμματα σπουδών διεθνώς, να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα που έχουμε από αυτά, από την ενσωμάτωσή της, από την εφαρμογή της, και στο δεύτερο μέρος να δούμε την παρουσίαση, να παρουσιαστούν βασικές λειτουργίες του προγράμματος Magic School AI. Πριν ξεκινήσω όμως με την ιστορική ανασκόπηση, καλό θα ήταν να θέσω το πλαίσιο, δηλαδή με τον όρο τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση αναφερόμαστε στη χρήση τεχνολογιών που μιμούνται τις ανθρώπινες γνωστικές διαδικασίες με σκοπό τη βελτίωση της μαθησιακής εμπειρίας, έτσι ώστε να εξατομικευτεί η διδασκαλία, να γίνει διάγνωση των μαθησιακών αναγκών του μαθητή και να γίνει παροχή ανατροφοδότησης σε real time, σε πραγματικό χρόνο. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ανασκόπηση, διαλέξαμε κάποια προγράμματα τα οποία ενδεχομένως να αποτελούν και ορόσημο για την εποχή τους. Το 1970 περίπου ξεκίνησε η εισαγωγή των, όπως ονομάζονταν, ITS ή αλλιώς έξυπνων συστημάτων διδασκαλίας. Ένα από αυτά είναι και το Scholar. Αναπτύχθηκε από τον Carbonell και χρησιμοποίησε ουσιαστικά μια βάση δεδομένων για να μπορέσει να διδάξει γεωγραφία, και όλη αυτή η διαδικασία μέσα από μια διαλογική αλληλεπίδραση. Δηλαδή, έκανες κάποιον διάλογο με το σύστημα, με το μηχάνημα, έτσι ώστε να μπορέσει να επιτευχθεί το μαθησιακό αποτέλεσμα που είχε ως σκοπό. Στη συνέχεια, το 1987, παρουσιάζεται επίσης ένα ορόσημο εργαλείο, ας το πούμε, της τεχνητής νοημοσύνης. Εισήχθη από τον Glancy
το οποίο εργαλείο προσάρμοζε τη διδασκαλία αλλά και χρησιμοποιούσε μεθόδους εξήγησης, με αποτέλεσμα να γίνεται λίγο πιο διαδραστική η διδασκάλια και πιο εξατομικευμένη. Δεκαετία του 1990 έως 2000 εμφανίστηκαν τα πρώτα πολυμεσικά συστήματα διδασκαλίας, τα οποία χρησιμοποιούσαν και αυτά τεχνητή νοημοσύνη για να στηρίξουν τη μάθηση με τη χρήση γραφικών και πολυμέσων. Ένα από αυτά ήταν το Andes, το οποίο εισήχθη το 1999 για τη διδασκαλία της φυσικής, και οι πρώτοι που ασχολήθηκαν με αυτό, οι πρώτοι μάλλον στους οποίους εφαρμόστηκε πάνω, ήταν φοιτητές για διάφορες διαδραστικές ασκήσεις που υποστηρίζονταν από αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης. Το δεκαετία 2010-2020 εμφανίζονται οι πρώτες πλατφόρμες όπως το Newton και το Dreambox, οι οποίες είχαν εστιάσει στην προσαρμοστική μάθηση. Χρησιμοποιούσαν δηλαδή προηγμένους αλγόριθμους για να λύουν τα δεδομένα από τις επιδόσεις των μαθητών και να προσαρμόζουν πλέον δυναμικά τη μαθησιακή εμπειρία στις ανάγκες τους. Όλα αυτά την τελευταία, από το 2020 και στη συνέχεια, έχουμε μια στροφή στην ανάπτυξη εικονικών βοηθών και δημιουργία δεδομένων, τα οποία αναλύονται μέσα από το σύστημα με χρήση learning analytics και γενικότερα ενσωματωμένων προγραμμάτων. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ενσωμάτωση στα προγράμματα σπουδών, η τεχνητή νοημοσύνη έχει πλέον απασχολήσει αρκετές χώρες, όπως τις Ηνωμένες Πολιτείες, τη Μεγάλη Βρετανία, τη Φιλανδία και την Αυστραλία, και έχουν ήδη προλάβει εδώ και τουλάχιστον 10 χρόνια περίπου να ενσωματώσουν εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης με πολύ θετικά αποτελέσματα που θα δούμε στη συνέχεια. Συγκεκριμένα θα αναφέρω τις Ηνωμένες Πολιτείες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες παρέχεται μάλλον ένα σαφές πλαίσιο της ενσωμάτωσης της τεχνητής νοημοσύνης στα σχολεία, με σκοπό να διδάξουν μαθητές όχι μόνο τις τεχνικές πτυχές της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και ηθικές και κοινωνικές της επιπτώσεις. Στη Μεγάλη Βρετανία δίνεται έμφαση στην ανάπτυξη της κριτικής σκέψης και της δημιουργικότητας με χρήση αυτών των εργαλείων. Στη Φιλανδία επίσης επικεντρώνονται στην ανάπτυξη ψηφιακών δεξιοτήτων και κριτικής σκέψης μέσα από τη χρήση αυτών. Στην Αυστραλία το δικό τους το πρόγραμμα περιλαμβάνει διαθεματικές ενότητες που επικεντρώνονται στη χρήση ψηφιακών εργαλείων, προάγοντας τη συνεργασία και την καινοτομία μεταξύ των μαθητών. Στην ελληνική πραγματικότητα, αν θέλουμε να δούμε, και ίσως και λόγω της παλαιότητας του προγράμματος σπουδών, δεν έχουμε και κάποια ιδιαίτερη νήξη πάνω στα εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης. Βέβαια, αναμένουμε και τα νέα προγράμματα σπουδών και την εφαρμογή αυτών, οπότε έχουμε κάποιες ελπίδες και μέσα τη βοήθεια του ΙΕΠ να μπορέσουν να γίνουν κάποια βήματα και να ενσωματωθεί και στην ελληνική πραγματικότητα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα αποτελέσματα που έχουν παρατηρηθεί ως τώρα στις χώρες που έχουν εφαρμοστεί. Σε πολλές χώρες η ενσωμάτωση έχει οδηγήσει σε σημαντική βελτίωση της ακαδημαϊκής απόδοσης των μαθητών. Συγκεκριμένα στις ΗΠΑ, οι προσαρμοστικές αυτές πλατφόρμες μάθησης, όπως λέγονται, έχουν αποδείξει ότι αυξάνουν την κατανόηση και τη διατήρηση της γνώσης. Στη Φιλανδία οι εκπαιδευτικοί αναφέρουν ότι οι μαθητές δείχνουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον για τα μαθήματα που ενσωματώνουν τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης, καθώς η αλληλεπίδραση και η εξατομίκευση με τα εργαλεία αυτά επιτρέπουν ενεργά την εμπλοκή και αύξηση των κινήτρων των μαθητών πάνω στη μαθησιακή διαδικασία. Σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη της κριτικής σκέψης και τη δημιουργικότητα, στην Αυστραλία η εκπαίδευση περιλαμβάνει τεχνητή νοημοσύνη, η οποία ενθαρρύνει τους μαθητές να αναλύουν, να συνθέτουν και να εξελεγούν πληροφορίες, αναπτύσσοντας πλέον δεξιότητες που είναι απαραίτητες για τον 21ο αιώνα. Ένα άλλο σημαντικό αποτέλεσμα της ενσωμάτωσης της τεχνητής νοημοσύνης είναι η δυνατότητα εξατομίκευσης της μάθησης. Οι μαθητές πλέον προχωρούν με το δικό τους ρυθμό και επιλέγουν την μαθησιακή διαδρομή που ταιριάζει καλύτερα στις δικές τους ικανότητες και στις ανάγκες. Ένα τέτοιο πρόγραμμα που έχει αρκετά θετικά αποτελέσματα εμφανίσει ως τώρα είναι και το Magic School AI, το οποίο θα δώσω το λόγο στην αδερφή μου να μας παρουσιάσει. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Ελένη Καλέση. Είμαι διδάκτορ του Γαλλόφωνου Ελεύθερου Πανεπιστημίου των Βρυξελών και εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης στο 3ο Πειραματικό Δημοτικό Σχολείο του Ευόσμου.
Εγώ θα σας παρουσιάσω την πλατφόρμα Magic School AI, δεν ξέρω σε πόσους είναι γνωστή, γιατί είναι ένα σχετικά νέο εργαλείο. Λοιπόν, η Magic School AI είναι μια καινοτόμως εκπαιδευτική πλατφόρμα, η οποία έχει σχεδιαστεί για να υποστηρίζει εκπαιδευτικούς και μαθητές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, μέσω μιας ολοκληρωμένης σειράς εργαλείων που βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη. Στόχος της είναι να απλοποιεί τα διοικητικά καθήκοντα, να βελτιώνει την ποιότητα των διδακτικών πόρων και να συμβάλλει στη μάθηση μέσα από ένα πιο διαδραστικό περιβάλλον, κατανοώντας τις μαθησιακές ανάγκες τόσο των μαθητών αλλά και των εκπαιδευτικών και προσφέροντάς τους προσαρμοσμένες ασκήσεις, ανατροφοδότηση και καθοδήγηση. Η πλατφόρμα ιδρύθηκε μόλις το 2023, μόλις πριν από ένα χρόνο, από τον Αντίλ Καν, ο οποίος είναι ένας δάσκαλος και διευθυντής σε δημόσιο σχολείο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Η έδρα της Magic School AI βρίσκεται στο Denver της πολιτείας του Κολοράντο. Σήμερα, ένα χρόνο μετά, υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων που συντελούν στην κατασκευή του εργαλείου και εκατομμύρια εκπαιδευτικοί και μαθητές που το χρησιμοποιούν. Το αναδυόμενο μενού της πλατφόρμας περιλαμβάνει μια ευρεία γκάμα μαγικών, όπως ονομάζονται, εργαλείων. Πιο συγκεκριμένα προσφέρει πάνω από 60 εργαλεία σε εκπαιδευτικούς και περισσότερα από 40 εργαλεία στους μαθητές. Ο χρήστης μπορεί να επιλέξει, όπως βλέπετε κάτω δεξιά στην οθόνη, αν θα περιηγηθεί στην πλατφόρμα ως εκπαιδευτικός, είναι η επιλογή Magic School, ή ως μαθητής Magic Student. Παρακάτω θα σας παρουσιάσω ενδεικτικά και συνοπτικά ορισμένα εργαλεία, τα οποία έχουν σχεδιαστεί μόνο για τους εκπαιδευτικούς, δεν θα παρουσιάσω αυτά που είναι για τους μαθητές, και παρουσιάζονται κατηγοριοποιημένα με βάση τη λειτουργία τους. Λοιπόν, η πρώτη κατηγορία των εργαλείων αφορά το σχεδιασμό ενός μαθήματος, δηλαδή το planning. Περιλαμβάνει εργαλεία για τη δημιουργία και επεξεργασία μιας εικόνας. Ξαναλέω και πάλι ενδεικτικά, δεν μπορώ να τα αναφέρω όλα. Μπορεί να υπάρχει κάποιο εργαλείο που βοηθάει στη δημιουργία slides διαφανειών για κάποια παρουσίαση. Υπάρχει εργαλείο για την εξολοκλήρου δημιουργία ενός σχεδίου μαθήματος ή μόνο μιας ενότητας, καθώς και για τη δημιουργία εργαστηρίων για τις φυσικές επιστήμες. Εδώ πρέπει να τονίσω πως καθώς η πλατφόρμα έχει κατασκευαστεί από Αμερικανούς, καταλαβαίνετε πως κάποια από τα εργαλεία θα έλεγα πως είναι αμερικανοκεντρικά, εγώ τα ονομάζω, γιατί έχουν προσαρμοστεί στο αμερικάνικο εκπαιδευτικό σύστημα και στον τρόπο που αξιολογεί. Έτσι μπορούμε να βρούμε κάποια εργαλεία τα οποία δημιουργούν εξετάσεις προσομοίωσης για συγκεκριμένες εξετάσεις. Τις εξετάσεις SAT είναι αυτές που δίνουν πρόσβαση στους μαθητές δευτεροβάθμια, σε colleges, σε πανεπιστήμια, δηλαδή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Λοιπόν, για τη δεύτερη κατηγορία είναι η κατηγορία content, δηλαδή της δημιουργίας περιεχομένου. Εδώ μπορούμε να βρούμε εργαλεία που βοηθάνε τον εκπαιδευτικό στη σύνταξη κειμένων ημερωτικών, στην δημιουργία περίληψη ενός YouTube βίντεο, στην κατασκευή μαθηματικών προβλημάτων πάνω σε μια μαθηματική έννοια η οποία διδάσκεται, καθώς και στη δημιουργία πρωτότυπου ακαδημαϊκού περιεχομένου. Η τρίτη κατηγορία αφορά την κατασκευή ανάπτυξη ερωτήσεων, questions, είτε σε μορφή quiz, είτε σε μορφή ερωτήσεων πολλαπλής επιλογής. Μπορεί να είναι ερωτήσεις πάνω σε ένα βίντεο του YouTube, μπορεί να είναι ερωτήσεις πάνω σε ένα απλό κείμενο, μπορεί να είναι μαθηματικές ερωτήσεις ή ερωτήσεις που αφορούν έναν πίνακα με κάποια δεδομένα. Η τέταρτη κατηγορία εργαλείων αφορά την υποστήριξη των μαθητών, student support. Εδώ έχουμε εργαλεία που βοηθάνε στην ανάπτυξη εξατομικευμένων εκπαιδευτικών προγραμμάτων με βάση τις μαθησιακές ανάγκες του εκάστοτε μαθητή. Τη δημιουργία προηγμένων προγραμμάτων μάθησης. Υπάρχει ακόμη ένα εργαλείο που προσφέρει ανατροφοδότηση σχετικά με τα αδύναμα και τα αδυνατά σημεία στις εργασίες των μαθητών και αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι μαθητές να βελτιώνουν το γραπτό τους λόγο. Υπάρχει ακόμη το εργαλείο Behavior Intervention Suggestions, το οποίο όταν υπάρχει κάποια συμπεριφορά μαθητή που χρήζει κάποιας υποστήριξης, μπορεί να δημιουργήσει μια λίστα με προτάσεις σχετικά με το ποιες παρεμβάσεις πρέπει να γίνουν.
Η πέμπτη κατηγορία είναι η επικοινωνία, communication. Υπάρχουν εργαλεία εδώ που συντάσσουν επαγγελματική αλληλογραφία, emails, για τους εκπαιδευτικούς, που μπορεί να απευθύνονται είτε σε συναδέλφους είτε σε άλλους επαγγελματίες. Υπάρχει το email responder που συντάσσει απάντηση σε emails τα οποία λαμβάνει ένας εκπαιδευτικός. Εργαλεία που συντάσσουν emails και απευθύνονται σε οικογένειες, εξ ολοκλήρου οικογένειες και μπορούν να μεταφραστούν σε άλλες γλώσσες, γιατί μπορεί να υπάρχουν κάποιοι γονείς και δαιμόνες οι οποίοι δεν μιλούν τη γλώσσα της χώρας υποδοχής. Υπάρχει ακόμη ένα εργαλείο που δημιουργεί ευχαριστήρια σημειώματα, ενημερωτικά δελτία, ή ακόμη και το εργαλείο που δημιουργεί συστατικές επιστολές για έναν μαθητή, ο οποίος θέλει να έχει πρόσβαση σε πανεπιστήμια της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Έκτη κατηγορία είναι αυτή των εργαλείων κοινότητας, community tools. Εδώ μπορούμε να βρούμε το εργαλείο Teacher Jokes, το οποίο κατασκευάζει αστεία για να γίνει ένα μάθημα πιο διαδραστικό και πιο διασκεδαστικό. Το Song Generator, το οποίο δημιουργεί στίχους για ένα θέμα το οποίο έχει επιλέξει ο εκπαιδευτικός και με την μελωδία την οποία επιθυμεί. Υπάρχει το Social Media Post, το οποίο δημιουργεί αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, καθώς και το Gift Suggestions, το οποίο προτείνει στον εκπαιδευτικό δώρα για αγαπημένα πρόσωπα. Τέλος, η 7η κατηγορία είναι η υποστήριξη του διαχειριστή, του admin. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε με το διοικητικό κομμάτι μιας σχολικής μονάδας. Υπάρχει εργαλείο το οποίο βοηθάει στην ανάπτυξη σχεδίων επαγγελματικής ανάπτυξης και εξέλιξης για τους εκπαιδευτικούς της σχολικής μονάδας, καθώς και δημιουργία έρευνας για συλλογή πληροφοριών σχετικά με την εξέλιξη των εκπαιδευτικών. Λοιπόν, πέρα από αυτά τα προσφερόμενα εργαλεία σε μαθητές και εκπαιδευτικούς, υπάρχουν και κάποιες άλλες λειτουργίες που προσφέρει η πλατφόρμα, όπως είναι το chatbot Raina, το οποίο βοηθάει τον χρήστη να πλοηγηθεί και να επιλέξει τα κατάλληλα εργαλεία τα οποία χρειάζεται. Το Output History, το οποίο δίνει τη δυνατότητα αποθήκευσης του ιστορικού των δραστηριοτήτων που έχουν πραγματοποιηθεί, στο οποίο έχει ο χρήστης πρόσβαση όποτε το επιθυμεί. Launch to Students είναι μια λειτουργία η οποία επιτρέπει στους εκπαιδευτικούς να δημοσιεύουν ή να κάνουν διαθέσιμο συγκεκριμένο εκπαιδευτικό υλικό στους μαθητές τους μέσω της πλατφόρμας. Έτσι, όταν επιλέγει να πατήσει αυτό το κουμπί ο εκπαιδευτικός, εμφανίζεται λοιπόν στο προφίλ των μαθητών ότι έχουν συγκεκριμένες ασκήσεις ή δραστηριότητες να ολοκληρώσουν. Όχι, συγγνώμη. Επιλογή το κουμπί Love. Με το κουμπί Love λοιπόν μπορεί ένας εκπαιδευτικός ή ένας μαθητής να εκφράσει την εκτίμησή του για κάποια συγκεκριμένη λειτουργία της πλατφόρμας, για ένα συγκεκριμένο περιεχόμενο. Υπάρχει λοιπόν ένας στίχος της αγάπης όπου μπορούν να αναρτήσουν το κείμενό τους ή ένα βίντεο. Και τέλος, η επιλογή training. Το κουμπί training είναι η εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, οι οποίοι επιθυμούν αυτοί που όχι μόνο θέλουν να χρησιμοποιήσουν για ιδία χρήση την πλατφόρμα, αλλά θέλουν και να μεταλαμπαδεύσουν τις γνώσεις σε συναδέλφους ή του ίδιου σχολείου και άλλων σχολείων, τις γνώσεις τους. Έτσι λοιπόν υπάρχει επιλογή να ακολουθήσουν κάποιους κύκλους μαθημάτων και να αποκτήσουν, να γίνουν επιστοποιημένοι εκπαιδευτές, trainers, ή να γίνουν ambassadors, δηλαδή πρεσβευτές της πλατφόρμας, και έτσι με αυτόν τον τρόπο να συμβάλλουν στη διάδοση του εργαλείου. Επίσης, με την ίδια επιλογή, με το training, μπορούμε να βρούμε όλα τα ψηφιακά δωρεάν, όλα τα ψηφιακά εργαλεία που υπάρχουν μέσα στην πλατφόρμα, καθώς και σχέδια μαθημάτων, διαφάνειες και ολοκληρωμένη τη λίστα τι προσφέρει μέσα αυτή η πλατφόρμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα κατά πόσο μπορεί να εφαρμοστεί, να γίνει χρήση της πλατφόρμας αυτής στο ελληνικό σχολείο. Μπορεί να πραγματοποιηθεί, αλλά πρέπει να υπάρξει μια προσέγγιση η οποία να έχει οργανωθεί σωστά και στρατηγικά. Αρχικά είναι σημαντικό να γίνει μια αξιολόγηση των αναγκών του ελληνικού σχολείου, των εκπαιδευτικών και των μαθητών. Αυτή η διαδικασία περιλαμβάνει την ανάλυση των μαθησιακών δυσκολιών στην Ελλάδα, των προτιμήσεων των δασκάλων και των διαθέσιμων πόρων, ώστε να προσδιοριστούν οι τομείς στους οποίους μπορεί να συμβάλλει η πλατφόρμα.
Στη συνέχεια, πρέπει φυσικά να διοργανωθούν σεμινάρια και εργαστήρια για την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών στη χρήση της πλατφόρμας, της Magic School. Η κατάλληλη εκπαίδευση είναι απαραίτητη, καθώς οι εκπαιδευτικοί πρέπει να είναι σωστά εκπαιδευμένοι και να είναι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία, προκειμένου να μπορέσουν να την ενσωματώσουν αποτελεσματικά στη διδασκαλία τους. Ένα επόμενο βήμα είναι η προσαρμογή του περιεχομένου και των εργαλείων που προσφέρει η πλατφόρμα, ώστε να είναι συμβατά με το ελληνικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα και τις ανάγκες των μαθητών. Μην ξεχνάτε ότι, όπως είπα και πριν, είναι ένα εργαλείο το οποίο έχει σχεδιαστεί από πολίτες Αμερικανούς, οι οποίοι το έχουν σχεδιάσει ούτως ώστε να είναι προσαρμοσμένο και να ανταποκρίνεται καλύτερα στις ανάγκες ενός αμερικανικού εκπαιδευτικού συστήματος. Αφού λοιπόν ολοκληρωθούν οι προετοιμασίες, είναι σημαντικό να γίνει μια πιλωτική εφαρμογή της πλατφόρμας σε επιλεγμένες τάξεις ή και σχολεία. Αυτή λοιπόν η πιλωτική εφαρμογή θα επιτρέψει τη συλλογή δεδομένων και ανατροφοδότησης από μαθητές και δασκάλους, κάτι το οποίο θα συμβάλλει στη βελτίωση της εφαρμογής και στη διαπίστωση της αποτελεσματικότητάς της. Η συνεχής υποστήριξη και η ενημέρωση των εκπαιδευτικών είναι επίσης κρίσιμη. Η παροχή βοήθειας για την αντιμετώπιση προβλημάτων και ανάπτυξη νέων στρατηγικών διδασκαλίας θα ενισχύσει την εμπειρία χρήσης της πλατφόρμας. Επιπλέον, η τακτική ενημέρωση της πλατφόρμας θα διασφαλίσει ότι θα παραμείνει σχετική με τις εξελίξεις στην εκπαίδευση και την τεχνολογία. Η ενσωμάτωσή της στη διδακτική πράξη πρέπει να ενθαρρύνεται, με τους εκπαιδευτικούς να χρησιμοποιούν τη Magic School ως εργαλείο για διαφοροποιημένη διδασκαλία, συνεργατική μάθηση και αξιολόγηση. Θα τα πάω πιο γρήγορα, κύριε. Τέλος, η εκαθιέρωση κοινοτήτων μάθησης μεταξύ εκπαιδευτικών που χρησιμοποιούν τη Magic School AI μπορεί να ενισχύσει τη συνεργασία και την ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών και ιδεών. Πλεονεκτήματα. Ένα από τα κύρια πλεονεκτήματα της πλατφόρμας είναι η δυνατότητα εξατομίκευσης της διδασκαλίας και της μαθησιακής εμπειρίας. Οι μαθητές μπορούν να λαμβάνουν εξατομικευμένες δραστηριότητες και ασκήσεις ανάλογα με τις ανάγκες τους και με το επίπεδό τους. Η τεχνολογία και η καινοτομία που ενσωματώνει η πλατφόρμα διευκολύνει την ταχεία ενσωμάτωσή της στην τάξη. Η εξοικονόμηση χρόνου της Magic School διευκολύνει τη διαδικασία δημιουργίας ασκήσεων και αξιολόγησης των μαθητών μέσω αυτοματοποιημένων εργαλείων. Η πολύγλωσση υποστήριξη είναι ένα άλλο πλεονέκτημα, καθώς η πλατφόρμα προσφέρει μετάφραση σε πολλές γλώσσες. Το φιλικό προς τον χρήστη περιβάλλον της πλατφόρμας έχει σχεδιαστεί για εύκολη πλοήγηση, επιτρέποντας στους εκπαιδευτικούς να βρίσκουν γρήγορα τα εργαλεία που χρειάζονται. Επιπλέον, η υπηρεσία είναι διαθέσιμη σε δωρεάν έκδοση, με τις περισσότερες όμως βασικές λειτουργίες να είναι ανοιχτές για πρόσβαση στο χρήστη, προσφέροντας έτσι τη δυνατότητα σε περισσότερους εκπαιδευτικούς να την αξιοποιήσουν. Η άμεση ανατροφοδότηση που παρέχει το σύστημα είναι ένα εξαιρετικό χαρακτηριστικό, καθώς οι μαθητές λαμβάνουν αμέσως απαντήσεις στις ερωτήσεις τους, μαζί με εξηγήσεις και επιπλέον παραδείγματα. Και τέλος, η ανάλυση των μαθησιακών δεδομένων που προσφέρει η πλατφόρμα παρέχει στους δασκάλους μια πλήρη εικόνα της πρόοδου του μαθητή. Ολοκληρώνω. Από την άλλη πλευρά, υπάρχουν και ορισμένα μειονεκτήματα της Magic School AI. Ένα από τα κύρια μειονεκτήματα είναι το ότι είναι διαθέσιμη μόνο στην αγγλική γλώσσα και υποστηρίζεται περιορισμένα στην ελληνική γλώσσα. Επομένως, μπορεί να μην προσφέρει πλήρη στήριξη για το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Ένα άλλο ζήτημα είναι η ανάγκη για τεχνολογική κατάρτιση. Όπως είπα πριν, οι εκπαιδευτικοί θα πρέπει να διαθέτουν προηγμένες γνώσεις ψηφιακής τεχνολογίας για να μπορέσουν να την αξιοποιήσουν στο έπακρο. Η εξάρτηση από το διαδίκτυο αποτελεί σημαντική ανησυχία, γιατί βασίζεται η λειτουργία της πλατφόρμας στο διαδίκτυο και σε περιοχές όπου η συνδεσιμότητα είναι ανεπαρκής, η χρήση της μπορεί να μην είναι εφικτή ή αποτελεσματική. Επιπλέον, υπάρχει η πρόκληση της πολιτισμικής προσαρμογής του περιεχομένου. Το εκπαιδευτικό υλικό που προσφέρει η πλατφόρμα μπορεί να μην είναι πάντοτε κατάλληλο ή προσαρμοσμένο στις πολιτισμικές και εκπαιδευτικές ανάγκες της Ελλάδας. Το κόστος για την πλήρη αξιοποίηση των εργαλείων είναι ένα ακόμα σημείο που προβληματίζει, καθώς για να υπάρχει πλήρη πρόσβαση σε όλα τα χαρακτηριστικά και σε όλα τα εργαλεία και τις δυνατότητες της πλατφόρμας, απαιτεί κάποια μηνιαία ή ετήσια συνδρομή.
Η ανάγκη διαρκούς ενημέρωσης του συστήματος είναι σημαντικό ζήτημα. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα είναι δυναμικό, αλλάζει συνεχώς. Επομένως, και η Magic School πρέπει να προσαρμόζεται για να μπορεί να παραμένει σχετική και χρήσιμη. Το ζήτημα της ιδιωτικότητας είναι και αυτό ένα ζήτημα το οποίο ανησυχεί. Η συλλογή δεδομένων μαθητών για τη λειτουργία του συστήματος ενέχει προκλήσεις σχετικά με την προστασία προσωπικών δεδομένων. Και τέλος, η εξάρτηση από την τεχνολογία είναι ένα δύναμο σημείο, καθώς η υπερβολική χρήση της Magic School μπορεί να περιορίσει την προσωπική επαφή μεταξύ μαθητή και εκπαιδευτικού. Ολοκληρώνουμε την τελευταία διαφάνεια. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι η Magic School είναι μια πλατφόρμα με τεράστιες δυνατότητες, η οποία εξελίσσεται καθημερινά. Εγώ είμαι ambassador, έχω παρακολουθήσει το training και έχω λάβει την απαραίτητη πιστοποίηση. Λαμβάνω λοιπόν καθημερινά emails και βλέπω ότι συνεχώς, σχεδόν κάθε μέρα, προσθέτουν και ένα νέο εργαλείο. Επομένως, ανοίγει η πλατφόρμα νέους δρόμους, αλλά για να μπορέσει να εφαρμοστεί σωστά στην Ελλάδα, πρέπει να γίνει αποτελεσματική διαχείριση των προκλήσεων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ακολουθούν ερωτήσεις. Ναι. Για την οικονομία του χρόνου, μία ερώτηση και Θέλει τέλος. προσωπικά μετά, κατευθείαν. Τσαπουρνάς Κώστας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα για τους εισηγητές. Θέλω να προσθέσω το εξής. Επειδή δοκίμασα την μηχανή τη συγκεκριμένη για σχεδιασμό προγράμματος αγωγής σταδιοδρομίας, που εκπαιδεύσαμε φέτος, ξέρει η κυρία Διευθύντρια, εκπαιδευτικούς για να στήσουν φετινά προγράμματα, εύκολα καταθέτοντας αυτά που θέλει το σχέδιο μέσα στη μηχανή αναζήτησης, σου βγάζει και επισκέψεις σχετικές στη Θεσσαλονίκη. Σωστά. Δηλαδή, φαντάζεστε, ξέρετε, δεν είναι τόσο δύσκολο, αλλά όταν έχεις και μια πρόταση έξτρα, το σχέδιο αγωγής σταδιοδρομίας εμπλουτίζεται περισσότερο. Μια δεύτερη χρήση που κάναμε φέτος είναι στα ένστολα επαγγέλματα, όσοι συμμετείχατε στο Πολεμικό Μουσείο, η παρουσίαση που είχαμε, κυρία Διευθύντρια, το ξέρετε, στην αρχή εμείς σαν δευτεροβάθμια εκπαίδευση, πριν τους στρατιωτικούς, ήταν από τη Magic. Δηλαδή, ζητήσαμε από τη Magic να κάνει μια παρουσίαση. Φυσικά την πρώτη διαφάνεια που έχουμε τα στοιχεία είναι δικά μας, έτσι. Άρα πολύ εύκολα μπορούν να μπουν οι συνάδελφοι και να την αξιοποιήσουν. Είχα ορισμένα παραδείγματα να δείξω στους συναδέλφους, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει χρόνος. Να μην σας κουράσω. Ωραία. Χαίρομαι. Πάντως να υπογραμμίσω τη χαρά που μας δώσατε δύο αδέρφια να παρουσιάζουν από κοινού μια εργασία. Πρώτη φορά για μας, οπότε... Λοιπόν, για την οικονομία του χρόνου θα έλεγα να προσπεράσουμε το διάλειμμα, ώστε να είμαστε με τη λήξη του. Εντάξει, λίγο την υπομονή σας. Ακολουθεί